να με συμπατάσει καλή κυρία. Είπα έναν στο χωριό, έχει σεξ, λέω Λούκα τώρα, όχι μιλάει. Γιατί αυτό λέω τρώει με τα ρούχα να πούμε. Εκεί όπως είναι οι γυναίκες όταν έχουν κλιμακτήριο, λέω, και κρυμιούνται. Πάει στο σπίτι του, πει τη γυναίκα του, μου σμουριάζουν να πουλάσει η γυναίκα του, μάρτυρας αυτός μηνυτής. Πάνε στο δικαστήριο, πληρώνω 436 ευρώ. Μισό λεπτό. Δεν τώρα μιλάνε τη φρέσκα. Τώρα φρέσκα, τώρα ξυπνά. Τώρα για τώρα. Τώρα. Σαν να είχα πειράσει από την σύμπα να πούμε, δηλαδή δεν το θυμάσαι. Λοιπόν, μη καν μείνεις, αυτήν τη λέξη τώρα πώς τη λένε να πούμε, ζήτηξη η ηθική αυτήν ικανοποίηση να πούμε, γιατί τον είπα ναι, τον πρόσβαλα και στο δικαστήριο είπα να πούμε ότι αυτό και αυτό λέω, είπα την ενοχή μου κύριε πρόεδρε και αν μετατροπής λέω και πλέρωσα τα 436. Μη καν μήνες να πούμε και με ζητούσε 5.000 ευρώ. Ηθική αμοιβή. Και ο δικαστής ξέρεις πως σου έβγαλε 1076. Ήρθε το ιδιοποιητήριο, πήγα τα πλέρωσα. Προτού τα πληρώσω περνώ από τα δικαστήρια να τον βρω να τον ευχαριστήσω. Και λέω του Βαγγελίου αυτήν του Παρμενίου που είναι εκεί γραμματέας, λέω πού είναι το Βαγγελίτσα, λέω ο δικαστής δεν είναι το συνδοσμιάδια. Να τον πεις, λέω, πέρασε ο Ρόβας και είπε, όπως είπε ο Χριστός, συγχώρησέ τους πατέρα, αυτοί δεν ξέρουν τι κάνουν. Να τον συγχωρέσει, λέω, είπε ο Ρόβας να συγχωρητήσει γιατί δεν έχει συναισθία καμία.